Να ζήσεις καλά. Περίμενε μωρέ. Χρόνια πολλά. Έλα να το πούμε. Όλοι ερχόμαστε εδώ. Τρία. Καταγράφετε το λέτε θα μπει στο YouTube. Ωραία, αλήθεια. Γεια σας. The Greek Freak Teaser. Χρήστος Ταγκελόπουλος, Έλα. το νούμερο 1. Έλα. Να ζήσεις Κώστα. Και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λέμε για ένα σοφός. Έτσι αγόρι, τηλέφωνο. Έλα καλά. Σου έχουμε καλά παιχνίδια στο LOL. Σου έχουμε και σε αγώνα να μουσείς. Καλές νίκες στο LOL. Σου εύχομαι καλά μου Κώστα. Σου εύχομαι. Και σου εύχομαι να καθυλιάσεις. Να πας από όλα πλησίστες. Σου εύχομαι να πεθάνει το LOL. Ακούς. Σου εύχομαι να πεθάνει το LOL και να καταργηθεί κιόλας. Ακούς. Εφόσον να Τώρα τον παίρνεις. Πού πήγε τούρτα ρε παιδιά. Σου εύχομαι καλά γεράματα. Να κεράσει, είναι